Καλησπέρα παιδιά, Λέξος GR και σήμερα θα παίξουμε άλλο ένα Gamecraft και πρωτού παίξουμε θα κάνουμε λίγο τον κήπο. Θα είμαστε λίγο να τρώμε. Να, έφτιαξα λίγο το chest room λίγο καλύτερα για να ανοίγω και τα chest και πάμε να φτιάξουμε τον κήπο μας. Να ξέρετε θα είναι μικρό το βίντεο και τον κήπο μας θα το φτιάξουμε κάπου εδώ. Πρώτο. Θα το φτιάξουμε εδώ, έλα. Θα το φτιάξω κάπως έτσι. Έτσι, παφ, παφ, παφ. Εδώ. Εδώ τώρα. Θα το φτιάξουμε 5x5. Ωραία. Λίγο μας βγήκε καν. Μας βγήκε τα κομμάτια μια χαρά. Και τώρα θα χρειαστούμε λίγο νερό. Θα χρειαστούμε λίγο νερό. Να ξέρετε θα είναι πολύ μικρό το βίντεο. Και για το Minecraft παρέα μπορεί και να κάνω μόνο με YouTubers. Δεν θα παίζω με εσάς. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Έχουμε και σποράκια. Θα φτιάξουμε και ένα iron χωέ και ένα κουβά και αυτά. Θα φτιάξουμε δύο λέω. Πήρα και diamonds εδώ πέρα και έχω και για να πάμε στο nether. Θα χρειαστώ και αυτά εδώ. Και εδώ πάρουμε ένα κουβά και ένα τέτοιο το πρώτο μας gold χωέ. Βάζω τη σποριά. Αυτό δεν το έκανα. Όχι. Ωραία. Ωραία, ένα μας έμεινε. Δεν πειράζει. Τι θα είναι το κουβά. Τώρα θα πηγαίνω. Ευτυχώς είχαμε. Εδώ δεν έχει νερό. Λέω στο επόμενο επεισόδιο να φτιάξω λιμανάκι. Γιατί έτσι θα φτιάξουμε ένα λιμανάκι. Ναι, σωστά άκουσατε, ένα λιμανάκι. Ωραία, δεν πειράζει, ας μην είναι και... Θα το φτιάξουμε... Εδώ. Δεν πειράζει, θα τα κάνω λίγο πιο καλύτερα. 1, 2, 3, 4... Όχι. Δεν θέλω, είναι με λίγο βιαστικός, θα το κάνω γρήγορα το βίντεο. Ωραία. Βιάζομαι λίγο γι' αυτό. Δεν χθες δεν έκανα ούτε πάρα προχθές. Γι' αυτό βιάζομαι. Συγγνώμη που δεν μιλάω κιόλας. Και τελευταίο εδώ. Τώρα πάμε λίγο να βάλουμε νερό. Τουλάχιστον κουβάτα λίγο.
ή στο επόμενο επεισόδιο μπορεί να πάμε Nether ή θα φτιάξουμε λιμανάκι. Πείτε μου στα σχόλια. Γεια σου κοτούλα. Τι κάνεις? Εδώ έχουμε ακόμα τη φάρμα που είναι λίγο περίεργη. Γιατί δεν μπορώ να σας πω. Γιατί μια φορά το μπήκα είχαν εξαφανιστεί τα πάντα. Εκτός από τις κότες. Όλα τα πρόβατα, όλα τα σύπα, όλα. Και έχω πολλές κοντούλες. Αυγουλάκια δεν έχω, Οπότε θα μαζέψω λίγο... Ναι, θα μαζέψω λίγο σποράκια και θα τα βάλω. Ωραία, αυτά για αυτό το σημερινό βίντεο. Συγγνώμη που είναι μικρό, δεν έχω πολύ χρόνο. Τώρα ούτε... Εγώ δεν ξέρω πόσο χρόνο έχω, ναι. Like, σε subscribe αν δεν έχετε κάνει και γράψτε στα σχόλια τι θέλετε να κάνουμε. Να πάμε Nether ή να φτιάξουμε λιμανάκι. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!